Τι έχουμε εδώ? Ένα ωραίο πορτοφολάκι με ιδιαίτερο βαψιματάκι και αρχικά έξω, χάραξη, μέσα μαύρο, ωραία ραφή εδώ, βγάζουμε αυτό το γλωσσάκι και έχει airfit μέσα στην μηχανισμό και βάζει και τα χαρτονομίσματα και με το κουμπωματάκι του, πολύ όμορφο. Ο κωδικός του είναι RF. Για όσοι ενδιαφέρονται, στείλτε με ένα προσωπικό μήνυμα.